διαβάζω σε διάφορες ομάδες μοτοσυκλετιστών, γιατί μοτοσυκλέτες γουστάρουμε, διαβάζω ότι δεν εμπιστεύονται τα συνεργεία και δεν πηγαίνουν τις μοτοσυκλέτες και δεν τις αφήνουν μόνες τους στα συνεργεία. Και μέχρι εδώ μπορώ να συμφωνήσω για πάρα πολλές περιπτώσεις και με πάρα πολλούς. Όμως, ας πω και εγώ το σκεπτικό μου, ας πω και εγώ γιατί δεν άφηνα όταν είχα συνεργείο κανέναν πελάτη να μπει μέσα στο συνεργείο, είτε με την καλή του είτε χωρίς την καλή του. Ιστορία πρώτη. Έχει έρθει ένας φίλος του πατέρα μου, πολλά χρόνια πελάτης, και περιμένει να έρθει η ώρα του να βάλουμε τη μοτοσυκλέτα του μέσα να κάνουμε κάποιες δουλειές πάνω της. Του λέω: Ρε Νίκο, να φτιάξουμε καφεδάκι όσο θα περιμένεις. Μου λέει ένα καφεδάκι θα το πίνα, δηλαδή. Και ποιος δεν θα το πίνε ένα καφεδάκι. Του φτιάχνω ένα καφέ, παίρνει τον καφέ, βγαίνει έξω, μέχρι εδώ όλα καλά, και πάει και ακουμπάει τον καφέ στο φτερό, στο πίσω φτερό μιας άλλης μοτοσυκλέτας. Βλέπω την κίνηση, δεν μου αρέσει και πηγαίνω και παίρνω τον καφέ διακριτικά και τον βάζω μες στο χώρο αναμονής. Οπότε έρχεται ο Νίκος, λέει: Είναι δικός μου καφές. Και του λέω: Συγγνώμη, Νίκο. Παίρνω τον καφέ του, δηλαδή τον κρατούσα ήδη τον καφέ, δεν χρειάστηκε να τον πάρω άλλο, και πηγαίνω και τον ακουμπάω στο τεπόζιτο από το μηχανάκι του. Του λέει: Όχι ρε φίλε, όχι ρε φίλε. Λέω: Θα κάνει ζημιά στο μηχανάκι. Λέω: Δηλαδή, στο αλλού το μηχανάκι, μόνο αυτό που πληρώνει να παθαίνει ζημιά.